Καλημέρα παιδιά, τι κάνετε? Έκανα το λάθος να μην πάρω ούτε ομπρέλα ούτε αδιάβροχο, οπότε άφησα την κόρη μου στο σχολείο και έπιασε μία μπόρα και έγινα λούτσα, οπότε έχω κάτσει μέσα στη σάουνα λίγο να στεγνώσω, γιατί έχω και το Σαββατοκύριακο γύρισμα και μην είμαι και άρρωστη. Αχ παιδιά, είχα κάνει ένα βίντεο χθες και πολλοί με ρωτήσατε γιατί το κατέβασα και δεν προλάβαμε να το δούμε και τα λοιπά, θα σας πω. Ο λόγος που το κατέβασα είναι ότι ενώ δεν μιλάω με ονόματα, όσοι ξέρουν και ξέρουν και πάρα πολύ, θα καταλάβουν ότι μιλάω για συγκεκριμένα πρόσωπα και για συγκεκριμένες εταιρείες. Οπότε επειδή φοβάμαι και θέλω να προστατεύσω τον εαυτό μου, κατέβασα το βίντεο για να μην μπλέξω με κάποια νομική διαδικασία. Εντάξει, τώρα δεν θα είμαι το θύμα και θα πρέπει να πληρώσω, κατάλαβες κιόλας. Αυτό που έχω να πω είναι ότι είναι κάτι το οποίο με πονάει αρκετά. Τα προβλήματά μου δεν έχω κανένα άλλο πρόβλημα. Το μόνο μου πρόβλημα είναι ότι νιώθω θύμα για κάποιο λόγο, που οι λόγοι δεν είναι ένας. Νιώθω ότι η υπόστασή μου διαλύθηκε και παλεύω να την ενώσω. Γι' αυτό και έκανα ένα νέο ξεκίνημα εδώ στη Σουηδία με νέα μπάντα. Γιατί για μένα η τέχνη δεν είναι αυτό που λένε κάποιοι κεντάω. Η τέχνη είναι τέχνη. Δημιουργείς κάτι από το μηδέν, γράφεις μουσική, γράφεις στίχους, σχεδιάζεις ένα φανταστικό artwork, φτιάχνεις μια χορογραφία, φτιάχνεις μια σκηνοθεσία, γράφεις ένα βιβλίο. Αυτά είναι. Το να μου πλασάρει ο κάθε δήθεν που θέλει ξαφνικά να το παίξει κουλτούρα, ότι εγώ φτιάχνω πλαστελίνη και κάνω μπαλάκια και κουλουράκια και κεντάω, εντάξει, ήμαρτον. Αλλάζω όμως θέμα για τον καθένα. Αυτά είναι hobbies και είναι πράγματα τα οποία σε κάνουν να απασχολήσεις το μυαλό σου, να ξεφύγεις λίγα από την καθημερινότητα και είναι πολύ όμορφες δημιουργικές ασχολίες. Τέχνη δεν είναι. Επίσης, το είπα και χθες, αλλά σας λέω έχω κατεβάσει τα βίντεο μου. Παρατηρώ ότι ξεκινάω να κάνω μια θεματολογία στο κανάλι μου και ακριβώς την επόμενη στιγμή με το που κάνω αυτή τη θεματολογία ανεβάζει κάποιος μια παρόμοια θεματολογία. Ή αλλάζω τα μαλλιά μου και θα τα έχω κάνει ροζ ή μοβ και θα γίνει ακριβώς το ίδιο. Εντάξει, θα μου πεις κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν προσωπικότητα και την ψάχνουν ακόμα και σεβαστό και μπορεί να είναι μια πολύ καλή επιρροή για μίμηση. That's all. Αλλά δεν το θεωρώ πολύ καλό αυτό να συμβαίνει. Τώρα, αυτό που είπα και χθες στο βίντεό μου είναι ότι δεν αντέχω άλλο να έχω δίπλα μου ψεύτικους ανθρώπους. Επειδή γνωρίζω πάρα πολύ κόσμο στην Ελλάδα και γνωρίζω και τις ασχολίες τους και ξέρω και πραγματικά ποιοι άνθρωποι ήταν και είναι, έχω επιλέξει να κάνω διαγραφή και blog στο προσωπικό μου Facebook και στο Instagram μου, ανθρώπους οι οποίοι είναι παντελώς ψεύτικοι και αυτό που πλασάρουν είναι τελείως διαφορετικό από αυτό που είναι στην πραγματικότητα. Δεν μπορώ να το βλέπω άλλο γιατί το έβλεπα για χρόνια και είναι σαν να υποστηρίζω το ψέμα. Και θα μιλήσω όταν ας πούμε είσαι παπάς για παράδειγμα. Φέρνω παραδείγματα τώρα. Και μιλάς για την ειρήνη και την αγάπη. Δεν μπορείς να παίρνεις όπλα και να σκοτώνεις. Όταν ας πούμε είσαι δασκάλα φωνητικής και διδάσκεις τη σωστή τοποθέτηση φωνής και εσύ ίδια δεν μπορείς να το κάνεις, μου πλασάρεις κάτι το οποίο είναι αρκετά fake. Επίσης, όταν μιλάς για την προστασία των γυναικών και την αυτοάμυνα και των αντρών από έναν άνθρωπο που είναι πολύ μεγαλόσωμος και πάει να σου επιτεθεί στο δρόμο και εσύ ο ίδιος είσαι τραμπούκος, αλλά στα social σου βγάζεις κάτι τελείως διαφορετικό και είσαι εκπαιδευτής, το θεωρώ πολύ ψεύτικο όλο αυτό. Και γενικότερα όλα αυτά τα θεωρώ πολύ άρρωστα πράγματα, γι' αυτό και με βλέπετε πολλές φορές να είμαι υπέρμαχος της αλήθειας και να μιλάω τόσο χύμα και να λέω τις σκέψεις μου, πολύ προσωπικά μου πράγματα, τα οποία δεν θα έπρεπε να τα κάνω.
Αλλά πιστεύω πολύ, πολύ, πολύ ότι μιλώντας για προσωπικές μας εμπειρίες και λέγοντας τη δική μας αλήθεια, βοηθάμε πάρα πολύ κόσμο να μην φοβάται, να μην κολώνει και να μην ντρέπεται για τις αλήθειες του. Οπότε, παιδιά, έχω ξεκινήσει και είμαι σε μια διαδικασία που κάνω ξεσχαρτάρισμα ανθρώπων που γνωρίζω ή γνώριζα στο παρελθόν, άτομα τα οποία δεν μου έχουν φερθεί καλά στο παρελθόν, αλλά επιδιώκουν να είναι στο παρόν μου και δεν τα θέλω. Θέλω να είναι μακριά μου, γιατί πραγματικά το θεωρώ τοξικό, άρρωστο. Πιστεύω πολύ ότι οι άνθρωποι είμαστε σαν τα φρούτα. Όταν έχεις π.χ. φράουλες που σαπίζει μία, θα σαπίσει και η διπλανή και μετά όλο το πακέτο με τις φράουλες. Κάπως έτσι είναι και με τους ανθρώπους. Οπότε, επειδή εγώ παλεύω να ξετινάξω από την πέτσα μου την μούχλα και τη σαπίλα, συμβουλεύω όλους τους ανθρώπους να κάνουν το ίδιο. Αν πονούν, αν βλέπουν την ψευτιά, την τοξικότητα και όλο αυτό το πράγμα, καλό θα είναι να διαγράψουν και να μην έχουν επαφή με ανθρώπους οι οποίοι είναι πραγματικά ψεύτες. Δεν έχει να σου προσφέρει τίποτα το ψέμα. Τίποτα. Γιατί θα σου πω το εξής. Εγώ μπορώ να σου πλασάρω την πιο ευτυχισμένη γκόμενα στον πλανήτη. Τι τέλεια ζωάρα που έχω, τι κορμάρα, τι φοβερή top ψυχολογία, πόσο τέλεια καλλιτέχνης είμαι και εγώ στη ζωή μου να υποφέρω, να κακοποιούμε, να είμαι πρεζού και το οτιδήποτε. Και εγώ όμως να σου πλασάρω κάτι τελείως διαφορετικό. Πόσο δίκιο είναι για σένα και για τον οποιοδήποτε και ακόμα και για παιδιά που μπορεί να με παρακολουθούν, να πλασάρω κάτι το οποίο δεν είναι και να λέω όλος πω η δική μου ζωή είναι δυστυχισμένη. Και εγώ γιατί να μην μπορώ να είμαι έτσι. Γι' αυτό είμαι υπέρ στο να μην δείχνουμε κάτι που δεν είμαστε. Η προσποίηση είναι χάλια για μένα, είναι μυτική. Θα προσέξω πώς θα μιλήσω όταν θα πάω σε μια συνέντευξη. Θα προσέξω πώς θα ντυθώ και πώς θα συμπεριφερθώ όταν θα μπω σε μια εκκλησία που δεν μπαίνω. Αλλά και εδώ θα προσέξω. Δεν μπορώ να μιλήσω έτσι όπως μου έρχεται να μιλήσω. Χήμα στο κύμα. Γιατί κάπως πρέπει να προστατεύσω ίσως κάποια ανήλικα παιδιά τα οποία μπορούν να με δουν κτλ. Δεν μπορώ να βρίζω και να μιλάω και να βγάζω ονόματα και εταιρείες δημόσια. Πρέπει να προσέξω και για τη δική μου ασφάλεια και για την προστασία άλλων ανθρώπων. Συμφωνώ. Άλλο το να προσέξεις και άλλο να πλασάρεις κάτι που δεν είσαι καθόλου, δεν είσαι έτσι. Γι' αυτό διαγραφή και blog. Παιδιά, δεν έχω να πω και πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Έχω να πω ότι οι άνθρωποι που είναι δίπλα μου είναι μετρημένοι στα δύο χέρια και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό, γιατί οι facebookικοί φίλοι, instagramικοί φίλοι κτλ. Δεν είναι αληθινοί φίλοι. Φίλοι είναι αυτοί που έχεις μιλήσει μαζί τους, έχεις τριφτεί, έχει ανοίξει όλη την ψυχή τους σε σένα και εσύ το ίδιο και προσπαθούν να κρατήσουν αυτό το συναίσθημα ζεστό. Και ευτυχώς έχω τέτοιους ανθρώπους δίπλα μου και τους ευγνωμονώ. Και πρέπει να μιλάμε για αυτούς. Δηλαδή θα ξεκινήσω να κάνω κάποια βίντεο μιλώντας για τους φίλους μου. Όλοι οι υπόλοιποι στα τσακίδια. Δεν έχουν να σου δώσουν τίποτα. Μπορεί να παραμένουν στο προφίλ σου για κουτσομπολιό, απλά να σε ελέγχουν, για να σε μιμούνται, δηλαδή το έχω δει και αυτό, και πολλά άλλα πράγματα. Οπότε για δική μου προστασία αποφάσισα να μπω σε αυτή τη φάση, γιατί και να μιλήσω δημόσια για όλα αυτά τα οποία έχω περάσει, από σεξουαλική παρενόχληση θες, από μη εκτίμηση, από το οτιδήποτε, δηλαδή δεν μπορώ να ανοίξω το στόμα μου, από λεφτά κάτω στα τραπέζια, από λαδώματα και κλειψίματα, πολλά. Δεν νομίζω ότι αξίζει τον κόπο, δεν θα κερδίσω και τίποτα. Απλά συμβουλεύω τους νέους που θέλουν να ασχοληθούν με οποιαδήποτε μορφή τέχνης, είτε είναι χορός, είτε είναι σκηνοθεσία, μουσική, σύνθεση, τραγούδι, το οτιδήποτε, προσοχή στις συνεργασίες σας, μεγάλη προσοχή, προσοχή που επενδύετε, μην τα δίνετε όλα, κρατήστε πράγματα και για σας, γιατί μετά θα πέσετε από τα σύννεφα και να δίνετε και να παίρνετε, να μην είναι μονόπλευρο. Εγώ αυτό έχω να συμβουλέψω. Θα επανέλθω σύντομα με νέα βίντεο. Σας εύχομαι υγεία και αγάπη
Και ένα υπερτεράστιο ευχαριστώ σε όλους αυτούς που δεν με ξέρουν και μένουν εδώ για να με μάθουν. Γιατί πραγματικά σας μιλάω, είμαι αυτό που βλέπετε. Και κάποια στιγμή που θα βρω τα κάκαλα, ίσως μιλήσω. Ευχαριστώ ειλικρινά και τους φίλους μου που με ξέρουν και είναι κοντά μου και τους ευγνωμονώ και εσάς που δεν με ξέρετε και παραμένετε κοντά μου. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι να μπορώ να ακουστώ, γιατί ήθελα να ακουστώ. Ακούγομαι και στους φίλους μου, ακούγομαι και στην οικογένειά μου. Αλλά μιλώντας δημόσια για πράγματα και για εμπειρίες, είναι μια λύτρωση και για μένα. Γιατί ξέρεις, όταν τα δίνεις όλα, μετά μένεις άδειος και προσπαθείς να γεμίσεις αυτό το κενό. Θα κρατηθώ, δεν θα πω κάτι παραπάνω. Εύχομαι πραγματικά σε όλους υγεία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και να προσέχετε τις συνεργασίες σας. Είναι αυτό που λέω. Είμαστε σαν τα φρούτα. Όταν ένα φρούτο έχει σαπίσει, θα πάρει μπάλα και τα υπόλοιπα φρούτα και θα σαπίσουν και αυτά. Αυτό είναι. Σας λέω, προσπαθώ, ενώ είμαι πάρα πολύ καλά, ένα είναι το πρόβλημά μου. Ότι δεν ακούστηκα, ότι δεν πήρα αυτό που εγώ ήθελα να πάρω, γιατί είχα δώσει πολλά, και ότι σάπισα σε αυτήν την ματαιοδοξία. Γιατί περί ματαιοδοξίας πρόκειται. Δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Όσοι ξέρουν, ξέρουν. Ας πράξουν όπως νομίζουν, αυτοί που ξέρουν. Εγώ εύχομαι σε όλους υγεία και ειλικρινά σας ευχαριστώ τα βάθη της καρδιάς μου που είστε ακόμα εδώ και με συντροφεύετε με τα πανέμορφα και γλυκά σας σχόλια. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Εγώ θα κάτσω ακόμα λίγο στη σάουνα να στεγνώσω για να... Είμαι σε καλό στάδιο, στεγνώνουνε. Πολλά φιλάκια σε όλους και τεράστιες αγκαλιές. Bye.